Συναντήσουμε στο σημείο αυτό τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Δημήτρη Κερίδη, τον οποίο και βλέπουμε στις οθόνες μας. Καλή σας μέρα, κύριε Κερίδη, και ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ μαζί μας. Καλημέρα σας. Καλημέρα και στις δύο και στους τηλεθεατές μας από τα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας εδώ στη Βουλή. Δεν έχετε φύγει για διακοπές, ούτε εσείς. Όχι, η Βουλή είναι εν λειτουργία, θα κλείσει αρχές Αυγούστου και μέχρι τότε πρέπει να είμαστε εδώ. Έχουμε πολλές επιτροπές, έχουμε και την Ολομέλεια, έχουμε νομοσχέδια, έχουμε πλούσιο έργο. Έτσι, λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο με τα τρέχοντα, με τα χθεσινά και με τα εθνικά, θα έλεγα. Χθες είχαμε την εκτόνωση, την αποκλιμάκωση στο σκηνικό που επιχείρησε να στήσει η Τουρκία στα στενά Κάσου και Καρπάθου. Ταυτόχρονα όμως, σχεδόν ταυτόχρονα, ο Ταγί επέλεξε να επανέλθει στην προκλητική ρητορική αυτή τη φορά, μιλώντας για μία ακόμη φορά για τουρκική μειονότητα της Θράκης. Γιατί συμβαίνει όλο αυτό, κύριε Κερίδη? Γιατί επανήλθε στην προκλητικότητα έτσι? Καταρχάς, να πούμε ότι χθες γιορτάσαμε με πανηγυρικό τρόπο τα 50 χρόνια της Τρίτης Ελληνικής Δημοκρατίας και στείλαμε ένα μήνυμα, εννοώ πολιτικός κόσμος ενότητας, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και έναντι της Τουρκίας. Γιατί να θυμίσω ότι η δημοκρατία μας αποκαταστάθηκε μέσα από μια εθνική τραγωδία, την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο και τη διχοτόμηση της Μεγαλονήσου, που προκλήθηκε από τη διάσπαση του εθνικού μετώπου, προκλήθηκε από το απονομημένο πραξικόπημα της Χούντας των Αθηνών εναντίον της εκλεγμένης κυβέρνησης του Μακαρίου στην Κύπρο, όταν Έλληνες πολεμούσαν Έλληνες και άνοιξε η Κερκόπορτα για τον Τούρκο εισβολέα. Το μάθημα λοιπόν από αυτά τα δραματικά γεγονότα του καλοκαιριού του 1974 είναι ότι προϋπόθεση για την αντιμετώπιση των μεγάλων εθνικών κινδύνων που έχουμε σε ένα διεθνές περιβάλλον μεγάλης αναταραχής είναι το ενιαίο, το αραγές εθνικό μέτωπο. Και χθες όλοι οι βουλευτές, θα σας έλεγα, όλων των κομμάτων, και είναι μια κατάκτηση αυτή της μεταπολίτευσης, βρεθήκαμε ενωμένοι, συζητήσαμε, συνομιλήσαμε και κατεξοχήν οι πολιτικοί αρχηγοί, τους οποίους τους είδατε με πρώτο τον Πρωθυπουργό, αλλά και όλα τα υπόλοιπα κόμματα. Έχουμε τις διαφωνίες μας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε εχθροί μεταξύ μας. Τώρα, όποιος πιστεύει ότι η προσπάθεια συνεννόησης με την Τουρκία και ύφεσης της πολύ μεγάλης έντασης που ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια θα οδηγήσει στην Τουρκία να αλλάξει πάγιες θέσεις της, νομίζω εθεροβατεί. Είδαμε όμως, συγγνώμη που σας διακόπτω, όλο το προηγούμενο διάστημα υπήρξε μια ανηνεμία στις δύο πλευρές του Αιγαίου, και σε ρητορικό επίπεδο, ίσως λιγότερο, αλλά και επί του πεδίου. Τώρα, με ένα περίεργο χρονικό ορόσημο, ακριβώς τη μαύρη επέτειο εισβολής του Ατήλα στην Κύπρο, βλέπουμε ότι επιλέγει να επανέλθει να θυμηθεί τον παλιό της εαυτό η Τουρκία. Με ρωτήσατε για τη Θράκη. Οι θέσεις της Τουρκίας για τη Θράκη είναι πάγιες. Δεν έχουν αλλάξει εδώ και δεκαετίες περί τουρκικής μειονότητας. Είναι θέσεις στις οποίες εμείς έχουμε όλα τα επιχειρήματα, απαντάμε προφανώς, αλλά δεν πρέπει να μας εκπλήσουν, εκτός αν είμαστε αφελείς ή αν είμαστε λαϊκιστές. Αυτό θέλω να πω. Από εκεί και πέρα, ότι έχουμε μια μεγαλύτερη ένταση το τελευταίο διάστημα, την οποία την παρακολουθούμε, προφανώς υπάρχουν αυτά τα σκαμπανεβάσματα. Εμείς δεν θέλουμε, αλλά δεν έχουμε και πολλά να φοβηθούμε, με την έννοια ότι απαντάμε όπως πρέπει. Και είδατε ότι και οι έρευνες στο Αιγαίο, στην Κάσο ανοιχτά, του Ιταλικού ερευνητικού ολοκληρώθηκαν και η πόντιση του καλωδίου θα προχωρήσει. Πρέπει να σαρώσει όμως το συγκεκριμένο ερευνητικό πλοίο για δεύτερη φορά. Θα έχουμε και τη δεύτερη φορά πολεμικά τουρκικά πλοία στην περιοχή? Αυτό είναι το ζητούμενο, ότι δεν έχουμε τελειώσει, δεν έχουμε ξεκινήσει καν την πόντιση των καλωδίων. Είμαστε στο επίπεδο της έρευνας. Κοιτάξτε, δεν το ξέρω, αλλά προφανώς η Τουρκία έχει υπογράψει ένα παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο και επιχειρεί να υπενθυμίσει την παρουσία του. Από εκεί και πέρα είναι πράγματα που υπάρχουν στα ελληνοτουρκικά. Υπάρχει μια συγκεκριμένη χορογραφία, την οποία εμείς οι παλαιότεροι, οι πιο έμπειροι αν θέλετε, που τα έχουμε ζήσει εδώ και δεκαετίες, την ξέρουμε. Δεν το λέω ούτε για να εφησυχάσουμε, ούτε για να, πώς να το πούμε, δεν προσέξουμε. Αλλά από την άλλη μεριά δεν πρέπει να περιμένουμε, και δεν αλλάζει η Τουρκία. Η Τουρκία έχει πάγιες θέσεις, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να επιδιώκουμε κατά το δυνατόν την ύφεση, όπως την έχουμε δει στο μεταναστευτικό, την έχουμε δει σε θέματα χαμηλής πολιτικής, στην τουριστική συνεργασία και σε άλλα πράγματα. Αλλά προφανώς η Τουρκία
Έχει τις θέσεις της. Το ζητούμενο είναι γιατί επιλέγει ο Ερντογάν να κλιμακώσει τη ρητορική του τώρα. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι έχουν αναθερμανθεί ο διάλογος, ο διάβλος επικοινωνίας για το Κυπριακό, ότι έχουμε τη συνάντηση Ερντογάν-Μητσοτάκη στην Ουάσιγκτον, στον ΟΗΕ το Σεπτέμβρη, της Νέα Υόρκη, με συγχωρείτε. Ποιος είναι ο λόγος, είναι μήπως η επανέναρξη των συνομιλιών για το Κυπριακό, ναι. Η ενδεχόμενη, αυτό τον έχει έτσι λίγο εντριγκάρει. Κοιτάξτε, επιτρέψαμε να κάνω ένα διαχωρισμό για το Κυπριακό. Όχι ότι δεν αποτελεί πρώτη προτεραιότητα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, αλλά εκεί πραγματικά η Τουρκία έχει σκληρύνει πάρα πολύ την θέση της και παραμένω επιφυλακτικά απεσιόδοξος, θα σας έλεγα, για την επανέναρξη και ό,τι είναι να ακολουθήσει. Διότι το είδατε αυτό και με τους εορτασμούς, με τις θέσεις για τα δύο κράτη, την προσπάθεια που κάνει η Τουρκία να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος από άλλα κράτη και εκεί χρειάζεται η δικιά μας εγρήγορση να μην υπάρξει τέτοια αναγνώριση από το Αζερβαϊτζάν και άλλες χώρες πολύ φιλικές, να πούμε, προσκύμενες προς την Τουρκία. Αλλά επίσης θα σας έλεγα ότι υπάρχει μία προσπάθεια ανακατάταξης του πολιτικού σκηνικού στο εσωτερικό της Τουρκίας. Ο Ερντογάν ξέρει ότι δεν μπορεί και δεν πρόκειται να επανεκλεγεί. Δει σιγά σιγά αυτή η πολύ μεγάλη καριέρα που έκανε και θέλει να την κλείσει επισφραγίζοντας την κληρονομιά του, την πολιτική, με ένα νέο σύνταγμα. Χρειάζεται την αντιπολίτευση για να το περάσει. Κάνει ανοίγματα προς τους κεμαλιστές, ακόμα και προς τους Κούρδους, και επιχειρεί να αποστασιοποιηθεί από τους γκρίζους λύκους του ΜΕΧΑΠΕ, του Μπαχτσελή. Σε αυτό το πλαίσιο, ο Μπαχτσελή ορίεται και λέει αυτά που λέει, προκειμένου να τον φέρει σε δύσκολη θέση. Κάποιες φορές επιχειρεί να το απαντήσει, διότι υπάρχει πάντοτε και η εσωτερική κατανάλωση, τα ξέρουμε αυτά. Ακριβώς. Από κάθε χώρα. Αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να είμαστε σοβαροί και ψύχρεμοι, με την έννοια ότι η Τουρκία έχει πάγιες διεκδικήσεις. Γι' αυτό και εμείς, ταυτόχρονα με την επιδίωξη ύφεση της έντασης και διαλόγου, και τα μπελαρά παίρνουμε και τα F-35 και την άμυνα μας αναβαθμίζουμε και την οικονομία μας εξυγχρονίζουμε και τις διεθνείς συμμαχίες μας πρέπει πάντοτε να φροντίζουμε και να καλλιεργούμε. Ο ελληνοτουρκικός διάλογος που βλέπουμε ότι είναι σε εξέλιξη εδώ και πάρα πολύ καιρό και πάει καλά. Αντικειμενικά πάει καλά. Μπορεί να αφορά δευτερεύοντα θέματα, αλλά υπάρχει μια προσέγγιση μεταξύ των δύο χωρών. Θεωρείτε ότι μπορεί να επηρεαστεί τη δεδομένη στιγμή από το κλίμα που δημιουργείται? Ναι, και πρέπει να προσέξουμε. Κοιτάξτε, σε λίγες μέρες θα έρθει στην Αθήνα ο Γερλίκα, ο νέος υπουργός εσωτερικών εδώ και ένα χρόνο. Με τον οποίο είχα και εγώ μια πολύ στενή συνεργασία στα θέματα του μεταναστευτικού. Mm-hmm. Κάναμε την τουριστική βίζα των Τούρκων και έχουν κατακλειστεί τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου με πλούσιους καλούς Τούρκους τουρίστες. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο Γερλίκα είναι διαφορετικός από τον Σοϊλού. Δεν θα μπορούσε να είναι και πολύ χειρότερος, αν θέλετε τη γνώμη μου, γιατί το είχαμε τερματίσει με τον προκάτοχό του, τον υπερεθνικιστή και φίλο των Γκρίζων Λύκων στην ουσία, και του Μπαχτσελή Σοϊλού. Αλλά υπάρχει αυτή η προσπάθεια συνεννόησης σε αυτό το θέμα, το οποίο ναι, μεν χαμηλής πολιτικής, μπορεί όμως ανά πάσα στιγμή να γίνει και υψηλής, όπως είχαμε δει στον Εύρο το 2020. Και υπάρχουν και άλλα θέματα στον τουρισμό, στην οικονομία, στις επενδύσεις, στον πολιτισμό, στην προστασία του περιβάλλοντος. Οι δύο χώρες είναι αναγκασμένες από τη γεωγραφία να συνυπάρξουν, έτσι δεν είναι? Αλήθεια. Από εκεί και πέρα δεν χωράει καμία αφέλεια, κανένας εφησυχασμός και κανένας ενθουσιασμός. Και αυτό κρατάμε, κύριε Κερίδη, και μένει να δούμε πώς θα εξελιχθούν οι σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών το επόμενο διάστημα. Επίτρεψέ μου να κάνω ένα τελευταίο ερώτημα στον κύριο Κερίδη, να εκμεταλλευτούμε την παρουσία του στην εκπομπή μας και να μας πει εάν έχει κάποιο παρασκήνιο για το ζήτημα του Επιτρόπου. Για το ποιο χαρτοφυλάκιο θα πάρουμε, αν θα είναι ο κύριος Τζιτζικώστας, έχετε να μας πείτε κάτι? Όχι, δεν έχω να σας πω τίποτα. Ξέρω όμως από τον Πρωθυπουργό ότι διεκδικούμε κάτι βαρύ. Όπως ξέρετε, η σχέση του Πρωθυπουργού με την νέα πρόεδρο, επανεκλεγήσα πρόεδρο, Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν, είναι πάρα πολύ στενή. Προέρχεται από το κεντροδεξιό Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Η Νέα Δημοκρατία είναι ένα από τα μεγαλύτερα κόμματα μέσα σε αυτή την ευρωπαϊκή οικογένεια. Και όσοι πιστεύανε, ελπίζανε, προσδοκούσανε, προβλέπανε ότι η Ευρώπη κάνει στροφή, νομίζω μάλλον έχουν απογοητευτεί, διότι
το Ευρωπαϊκό Πολιτικό Κέντρο είναι εδώ. Είναι αυτό το οποίο εξέλεξε τη Μέτσολα, εξέλεξε την Φορ ντε Λάγεν, θα εκλέξει και τους υπόλοιπους. Και είναι σε αυτό στο οποίο η Ελλάδα πρωταγωνιστεί με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Είδατε και τα αποτελέσματα στη Βρετανία, τα αποτελέσματα στη Γαλλία και την αποτυχία της Λεπέν να κερδίσει την πλειοψηφία. Βγήκε τρίτο κόμμα τελικά σε έδρες. Ακόμα και τα προβλήματα που αρχίζει σιγά σιγά να έχει ο Τραμπ, ο οποίος πήγαινε για περίπατο στην Αμερική. Και φαίνεται να έχουμε ανατροπή. Ένα αναγεννημένο δημοκρατικό κόμμα. Δεν θα είναι εύκολο για την Καμάλα Χάρις, σε καμία περίπτωση, δεν λέω αυτό. Αλλά σίγουρα θα είναι μια πολύ πιο ενδιαφέρουσα εκλογική μάχη από αυτή που προβλέπονταν πριν από μερικές μέρες. Κατά συνέπεια, πράγματι είναι μια ευκαιρία για την Ελλάδα. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης το έχει αποδείξει. Έχει την αξιοπιστία και έχει και την εμπειρία και έχει και την ικανότητα να φέρνει νίκες στα διεθνή. Και αναμένουμε μόνο, λοιπόν αυτές τις νίκες. Ο κ. Γαραγγής, σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Κερίδη. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ. Καλημέρα.